Πάσε τερφόρε μαλάκα. Τι σου είπα εγώ τα βγήκες. Πάμε όλοι από έναν, όλοι από έναν. Έτσι, Πάμε, έτσι. πιέζουμε, πάρε Πάμε, αριστερά. πάρτε. Πάμε, πάτα. Πολύ καλό, Μίτσο! Εμένα, εδώ, Βγάλ' τη φανέλα ρε, βγάλ' τη φανέλα. Έλα, πάμε λίγο σοβαρά. Πάλι Βαζέλα, βγάλε τη φανέλα. Φοβάται γιατί έχει την κάρτα. Για σένα ρε πούστη ρέφερε για τη διαιτησία σου που κάνεις. Πρόσχε, σου έρχεται. Πάμε. Την πρόλαβε. Ο πάλι τρέχει. Να μου το λες να βάζω Καζατζίδη όταν κάνει σουτ. Πρόσεχε εκεί, πρόσεχε εκεί. Όχι εκεί. Πάμε πιο σίγουρα.